Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουτουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, το κόκκινο κουτουνάκι. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμανία κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμανία Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα live παρεούλα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις σου βέβαια, αλλά πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε το θέμα μας σήμερα. Για να δούμε ποια θα είναι η ιστορία η σημερινή, η εξέλιξή της, για να δούμε ποια θα είναι η σημερινή ιστορία. 5 ξύφη, κάτι παλεύετε να κόψετε, τον πόνο, τις ενοχές, τη θλίψη, το στρες, είστε σε μια φάση που προσπαθείτε να συγκεντρωθείτε για να κόψετε όλα αυτά που σας κρατάνε πίσω, την άδικη ήττα, γιατί χάσατε λέει κάτι που ήταν άδικο για εσάς, άρα ναι μεν ετοιμοπόλεμος, ετοιμοπόλεμη, πολλά ξύφη βλέπω εδώ, μάχημη, ωραία, δίνετε πολλή δουλειά, κάνετε πολλή δουλειά με τον εαυτό σας, πατάτε τώρα πιο γερά στα πόδια σας, έχετε σιγά σιγά αρχίζετε να παίρνετε την κατάσταση στα χέρια σας, γιατί με τον υπότι των πεντάκτηνων βλέπουμε ότι τραβάει κάποια ιστορία εδώ και καιρό. Ένας υπότης που είναι στάσιμος, ένας υπότης που εσείς μάχεστε για να μάθετε κάποια αλήθεια. Με τον ακολούθο των ξυφών μπορεί να παρακολουθείτε ο ένας τον άλλον και να είστε σε επιφυλακή γιατί διψάτε να μάθετε τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος. Γενικά νιώθετε λίγο παγιδευμένοι σε αυτή την κατάσταση, αλλά όπως είπα αρχίζετε τώρα σιγά σιγά να δυναμώνετε, 2 κάρτες μάχης, οπότε θα προσέξετε μόνο, επειδή έχουμε και μία πανσέλινο στον αέρα και στη φωτιά, θα προσέξετε να μην συγκρουστείτε με κανέναν αυτό το διάστημα. Μέχρι και τις 20 βάλει και όλο τον Απρίλιο τώρα, γιατί λίγο το ένα, λίγο το άλλο, να μην συγκρουστείτε για το μήνα Απρίλιο, ειδικά στις 2 του μηνός και ειδικά από τις 10 ως τις 20 του μηνός. Τώρα, είμαστε λοιπόν σε φάση να μάθουμε, προσπαθούμε να μάθουμε, κάποια πράγματα ακούτε, κάποια πράγματα βλέπετε, προσπαθείτε να κάνετε κάποιο σενάριο ίσως σε σχέση με αυτά που ακούτε και βλέπετε και έχουμε έναν ακούνητο υπότι όπως είπαμε που αυτός τι μας λέει, φοβάμαι, γιατί λέει έκανε πράγματα τα οποία ενώ βασιζόταν σε κάποια φάση σε αυτόν τον άνθρωπο και έδειχνε να είναι σταθερός και αφοσιωμένος σε εσάς, κάτι εκεί πέρα χάλασε, δεν ξέρω. Και έτσι έχετε ένα άγχος περισσότερο για το αργό της κατάστασης, δηλαδή που αργεί. Περιμένετε κάτι εδώ που αργεί. Μάλιστα. Συγγνώμη για το λαιμό μου. Κουρασμένος, οπότε συγγνώμη ζητώ για τα ξέρεις. Λοιπόν, πάμε 4 ξύφη, όπως σου είπα λίγο πριν, πρέπει να ξεκουράσεις το μυαλό σου. 4 ξύφη είναι ενέργεια του ζυγού, πανσέλινο στο ζυγό. Πρέπει να πάρεις κάποιες αποφάσεις πραγματικά όμως αυτή τη φορά, μέσα σου να τα βάλεις όλα, να τα συγκεντρώσεις και τα 4 ξύφη επειδή έχουν να κάνουν και με οραματισμό, με προσευχή και όλα αυτά, να σε βάλω σε μια διαδικασία να δεις τελικά όλο αυτό τι είναι για σένα. Είναι αυτό που θέλεις πραγματικά, είναι ο φόβος ο δικός σου, είναι το μισό που έχει μείνει και θέλεις κάτι να ολοκληρωθεί. Γιατί όπως σου είπα, κάνεις πάρα πολλές σκέψεις, χιλιάδες σκέψεις το λεπτό, οπότε εδώ πέρα λίγο χρειάζεται να ξεκουραστείς γιατί έχεις μια σύγχυση και δεν θα μπορείς να κάνεις καλές σκέψεις. Η βασίλισσα Ράβδων είναι κρυός, είπαμε η Πανσέλινος γίνεται στο ζυγό και στον κρυό, δες τι ωραία που σου απαντούν και οι κάρτες. Θέλει να έχεις εμπιστοσύνη στη σκέψη σου, στον εαυτό σου, θέλει να έχεις αποφασιστικότητα, είναι τέτοιο χρονικό διάστημα και να δεις τη ζωή με αισιοδοξία, έτσι. Η αλήθεια είναι τώρα ότι μπαίνουμε για τα καλά, πάμε προς το καλοκαίρι, είμαστε έτσι στην άνοιξη, λίγο ήλιος, λίγο το ένα, λίγο το άλλο θα σε βοηθήσει σε αυτό, για να γίνεις λίγο πιο δημιουργική, να δεις τα χαρίσματά σου, να δεις
σε τι μπορείς να εστιάσεις που να είναι δημιουργικό για σένα για να ξεφεύγει το μυαλό σου από τις πολλές σκέψεις. Έχουμε τον κόσμο εδώ, ο κόσμος έχει να κάνει με τάμα, έχει να κάνει με τι άλλο, έχει να κάνει με κάποιον από το εξωτερικό ή τέλος πάντων είναι μια πολύ μεγάλη μακριά περίοδος στη ζωή σου η οποία θέλει να κλείσει, να κλείσουν τα άσχημα πράγματα και έχουμε να κάνουμε και το διαβολάκι εδώ πέρα με κάποιον που σε καταπίεσε, γιατί δείχνει μια καταπίεση και με τοξικά πράγματα που πρέπει να κλείσουν, να φύγουν από τη ζωή σου και άλλες φορές πονάει αυτό. Άρα έχουμε κάποιους που είστε σε μια φάση που θέλετε να απελευθερωθείτε από ένα άτομο το οποίο απλά έχει κολλήσει στο μυαλό σας συνέχεια η ίδια πληροφορία, τα ίδια και δεν ξεκολλάτε εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτό το άτομο δεν ξέρω αν είναι στο ζώδιο του εγώ καιρού, αλλά έχει να κάνει και με κάποιες αιμονές δικές του και με μία πνευματικότητα η οποία είναι παντελώς χαμένη, δηλαδή βάζει πάνω απ' όλα τα χρήματα, κάποια πάθη που έχει, μπορεί τζόγο, μπορεί οτιδήποτε, βάζει τέτοια πράγματα. Έχει εθισμούς αυτός ο άνθρωπος και εσύ όμως έχεις εθισμούς στην άσχημη σκέψη. Στο στυλ όμως ότι ξέρω εγώ αυτό θα γίνει, ξέρεις, κάτι που στο λέω συχνά, μη σου πω και συνέχεια. Είσαι σε ένα τέτοιο mood και επειδή κάποια πράγματα δεν τα ξέρεις, διψάς για να τα μάθεις, όπως είπα και λίγο πριν, η αγωνία σου είναι για το τι σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος για σένα μέσα του. Δηλαδή, είναι σαν να λες ότι δεν μπορεί να με ξεπέρασε τόσο εύκολα. Δεν σε ξεπέρασε, απλά έχει κάποιες άλλες προτεραιότητες του τύπου, αυτό που σου είπα, κάτι με μια τοξική κατάσταση πάνω του, που του φέρνει σε σημείο και αιμονές. Είναι αιμονικό αυτό το άτομο με κάποια θέματα, τα οποία δεν ξέρω προς το παρόν ποια είναι, θα ρωτήσουμε ούτως ή άλλως. Πάμε να δούμε, πάμε να δούμε. Από τι πρέπει να ξεκουραστείς εσύ εδώ πέρα. Καλά, μας είπε λίγο ότι κάπως βλέπεις, δες λίγο. Έχω έναν υπότοιξη φων στο υποσυνείδητό σου, είναι που σαν να λες γιατί έκοψε τόσο απότομα και σκληρά και απ' την άλλη είναι σαν να σου λέει πάρε και εσύ τις αποφάσεις σου όμως τελικά, τι θα κάνεις εδώ πέρα. Για να δούμε από τις σκέψεις. Εδώ συναντιούνται οι σκέψεις σας επίσης, γιατί όταν κάνουμε οραματισμό συνήθως έρχεται στο μυαλό μας το άτομο που μας ενδιαφέρει και εκείνη τη στιγμή είναι και η σύνδεση που έχουμε. Ναι, όπως σου είπα, με τζόγο και με τέτοια μπορεί να έχει να κάνει αυτό το άτομο και απ' την άλλη είναι σαν να λες εσύ που είναι η τύχη μου, έχεις χάσει την τύχη σου. Και αυτό συμβαίνει πολλά χρόνια τώρα, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε, ίσως να έχεις και ένα άγχος οικονομικό, ίσως να παίζεις και εσύ τζόγο και να χάσεις κάποια λεφτά και να έχεις άγχος. Λοιπόν, πετάχτηκε, δες. Πετάχτηκαν και οι δύο, οπότε θα τους κρατήσω και τους δύο εδώ. Απ' την άλλη είναι σαν να λες να κάνω κάτι καινούριο, σε ενδιαφέρει ίσως και μια κατάσταση να βρεις κάποιον που να έχει μια οικονομική καλύτερη κατάσταση. Ξέρω, μπορεί να μου γράψει ότι δεν με ενδιαφέρουν τα λεφτά και αυτό. Δεν το λέω για κακό, εντάξει, δεν είναι κακό κάποιος να έχει καλή οικονομική κατάσταση. Από πότε το βλέπουμε αυτό ως κακό. Τώρα, αν είσαι ένα άτομο που κοιτάζει μόνο τα λεφτά, αυτό είναι κακό, αλλά το να έχει κάποιος μια καλή οικονομική κατάσταση δεν είναι κακό, αν είναι δυνατόν. Εκεί λοιπόν που δεν ξέρεις τι να κάνεις, να αφήσεις αυτόν, εδώ είναι ο παλιός, να αφήσεις από τη σκέψη σου αυτόν και μήπως γνωρίσεις κάτι καινούργιο, όπως είδες πετάχτηκε και αυτός. Είναι σαν να μην σε αφήνει η σκέψη του ρε παιδί μου, είναι σαν να λες μόλις πάω να πάρω την απόφαση να κάνω κάτι άλλο, τσουπ, πετάγεται στη σκέψη σου και είναι σαν να σε κρατάει πίσω, να μην σε αφήνει να φύγεις. Για να δούμε τι θέλει από σένα και σε κρατάει. Βλέπεις, κρατάει το μυαλό σου. Εντάξει, γι' αυτό καμιά φορά σου λέω οι κάρτες είναι τι ωραία που τα δείχνουν ρε παιδί. Πολύ ωραία ενέργεια, σου εξηγεί ακριβώς τι γίνεται. Λοιπόν, τέλος πάντων,
Κρατάει λοιπόν το μυαλό σου, αλλά απ' την άλλη μας δείχνει ότι και αυτό το άτομο είναι φυλακισμένο, ειδικά σου ξαναλέω αν είναι κάτι με το εξωτερικό. Για να δούμε αυτό το άτομο με τι πράγμα είναι φυλακισμένο πέρα από το τζόγο και όλα αυτά, τι είναι αυτό που δεν τον αφήνει να έρθει και μάλιστα για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, παρόλο ότι αυτός δείχνει ότι σκέφτεται το μέλλον. Σκέφτεται ένα τύπου σταθερότητα για το μέλλον. Θέλει να κάνει επικοινωνία μαζί σου, να ελευθερωθεί από κάτι. Δεν μου έχει πει ακόμα τι είναι αυτό που θέλει να ελευθερωθεί, τι είναι αυτό που τον κρατάει. Και λίγο τα έχει βάλει και με την τύχη, σαν να πηγαίνουν και κάπως λίγο στραβά τα πράγματα. Δηλαδή, αλλά στο μέλλον δείχνει βέβαια ότι αν θέλετε αυτή την ιστορία, να και μία άλλη γυναίκα, βλέπει σεξουαλικά εδώ πέρα θέματα, βέβαια, που αυτή είπαμε τι κάνει, κυνηγάει το χρήμα, έτσι. Και εσύ, δηλαδή αυτό που δεν τον αφήνει μέχρι στιγμής είναι ότι πέφτετε δύο κυρίες επάνω στο μυαλό του και στο μέλλον βέβαια δείχνει ότι θα σου κάνει μια επικοινωνία εσένα για να μιλήσετε, να τα λύσετε, θα δούμε τώρα. Για να δούμε εδώ. Εμένα δεν μου αρέσει τώρα αυτό που θα ρωτήσω, αλλά θα το ρωτήσω για να δω ποια θα διαλέξει τώρα τι είμαστε. Δεν μου αρέσουν αυτές οι ιστορίες. Λοιπόν, σε σκέφτεται πάρα πολύ και είναι ερωτευμένος μαζί σου. Για να δούμε για την άλλη εκεί τι παίζει, με την άλλη. Η άλλη, δεν ξέρω αν την έχει γνωρίσει σε επαγγελματικό χώρο δικό του ή δικό της, αλλά αυτή κοιτάζει πολύ τα εργασιακά του, όπως σου είπα, τα χρήματα. Αυτός λοιπόν σε σκέφτεται και έχεις μια δικαίωση εδώ, θα δούμε ποια είναι η δικαίωση, θέλει να σε δικαιώσει σε κάτι. Τώρα είπαμε και έχουμε και την Πανσέλινο στο ζυγό. Για να δούμε για την άλλη εδώ τι γίνεται. Κοίτα, δεν έχουν σύνδεση μεταξύ τους. Δεν στο λέω για να χαρίσει, αυτή η κάρτα βγήκε. Μεταξύ τους δεν έχουν σύνδεση. Μπορεί να έγινε κάτι γιατί ένιωθε μοναξιά. Δεν ξέρω πώς χωρίσατε ή πώς βρεθήκατε με εμπόδια, αλλά αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κατέφυγε σε αυτήν από ανοριμότητα και γιατί ένιωθε μοναξιά. Λοιπόν, για να δούμε για σένα εδώ τι γίνεται. Είναι χάλια αυτό το άτομο, είναι πάρα πολύ μετανιωμένο για αυτό που έχει κάνει σε εσένα. Και πολύ θυμωμένο που άφησε το άτομο αυτό να έρθει στη ζωή σου. Και εδώ πέρα δείχνει ότι θα έχουν μία επιστροφή, η οποία θα έρθει γιατί θα δώσει σε σένα την αξία. Μπορεί να μην μου άρεσε αυτό που είπα, ότι ποιον θα διαλέξει, αλλά τελικά βλέπει ότι έχεις πάρα πολύ αξία για αυτόν και έχει μετανιώσει πάρα πολύ για τα λάθη που έχει κάνει. Γιατί το κατάλαβε ότι ήταν λάθος. Το κατάλαβε ότι ήταν λάθος. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Πάμε να ρωτήσουμε, να δούμε εδώ πέρα και άλλα πράγματα. Λοιπόν, εδώ μας λέει θα πάω πρώτα εδώ σε σένα και μετά θα δω το τελικό σας αποτέλεσμα. Λοιπόν, εσύ είσαι σε μία φάση που μπορεί να έμαθες ότι μπήκε κάποια άλλη γυναίκα στη ζωή του, να το ένιωσες, να το έμαθες και να προσπαθήσεις, είπαμε, να το ξεπεράσεις αυτό το άτομο. Και πάνω που να σε πλησιάζει κάποιος, επίσης δείχνει εδώ ένα καινούριο πρόσωπο. Αυτό σου λέει, αν θα του έδινες ευκαιρία το καινούριο πρόσωπο, θα ήταν ένα συγκλονιστικό δώρο για σένα. Για να δούμε εδώ τι βγάζει. Ναι, να το βλέπεις, αυτός είναι αυτός, το καινούριο πρόσωπο. Άλλη τράπουλα, έτσι το βλέπεις τώρα και δες που πέφτει. Συγκλονίστηκα για μια καινούρια αρχή, θέλει το σύμπαν, δηλαδή άπαξ και είσαι στη φάση. Άκουσε με. Δεν ξέρω τι να κάνω, έχω μπλέξει, είμαι κολλημένη και αλλά νιώθεις ότι δεν είναι αυτό το άλλο σου μισό. Ρε παιδί μου, και είναι το κόλλημα περισσότερο. Για μένα πρέπει να αναζητήσεις αυτή την καινούρια γνωριμία, δηλαδή να κλείσεις αυτή την υπόθεση
Να την κλείσεις αυτή την υπόθεση και να μην σκεφτείς καθόλου το παρελθόν, γιατί λέει εδώ μπορεί να γεννηθεί μία απίστευτη αγάπη. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ για τα κολλήματά σου, για τον πρώην. Για να δούμε εδώ, αυτός είπαμε ότι έχει φυλακίσει μόνος του τον εαυτό του, σε καταστάσεις που με έχει μετανιώσει όμως. Για να δούμε εδώ, ναι. Εδώ ίσως παλεύετε κάποιοι, γιατί μου βγάλατε και το διαβολάκι και χθες και στο live το ίδιο βγάλατε, ότι μπορεί να παλεύετε κάποιοι για να τον ελευθερώσετε αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ πέφτει και η μαμά ίσως, που να έχουν κάνει πράγματα επάνω σας γιατί δεν θέλανε να είστε ζευγάρι. Ή κάποια γυναίκα μεγάλης ηλικίας να χρησιμοποιήθηκε εδώ πέρα για να κάνει κάτι σαν ξόρκια, ξέρεις αυτά τις αηδίες που λέω εγώ. Τέλος πάντων, σε περίπτωση που γίνεται κάτι τέτοιο, βλέπουμε ότι μπορείτε να γίνετε ζευγάρι, μπορείτε αν συνεχίσετε να παλεύετε, αλλά όπως ξέρεις θα έχεις πολύ μεγάλο βαθμό μάχης εδώ. Και για το μέλλον σου λέει εδώ, στο σπίτι σου μέσα, που γυρίζει η τύχη επιτέλους, είναι σαν ο κόσμος να έχει να κάνει και με τον τροχό, να γυρίσει τα πράγματα. Να ξεκαθαρίσετε, αυτό το άτομο θέλει να σου πει πραγματικά την αλήθεια του, θέλει να σου πει πράγματα τα οποία πολλές φορές είπαμε τα βλέπουμε αλλιώς, τα ακούμε αλλιώς, καταλαβες. Και επίσης μας δείχνει ότι παρακολουθεί με έναν τρόπο τη ζωή σου και αυτός θέλει να κάνετε καινούργια αρχή, για να δούμε αν αξίζει. Πέφτει ο ίδιος εδώ, λέει, για να δούμε αν αξίζει είναι το θέμα, περίμενε λίγο να ανακατέψω. Πέφτει ο ίδιος που παρακολουθεί τη ζωή σου και μη με ρωτήσεις πώς, όταν θέλει κάποιος να παρακολουθήσει μπορεί να βρει το οτιδήποτε. Για να δούμε αν αξίζει, θέλει να σου ζητήσει συγγνώμη, κάτι που το περιμένεις εσύ αυτό και ξέρεις ότι είναι καρμική σχέση. Το μάτι του Θεού πέφτει πάνω σας, άρα εάν παλεύετε κακή ενέργεια, έναν άνθρωπο που έφυγε σαν τον κλέφτη στο παρελθόν. Κλέφτη σημαίνει ότι μπορεί να είχατε και λεκτική βία, γιατί ο κλέφτης ανήκει και στο ζώδιο του υδροχόου στην Ταρό, που σημαίνει ότι, καλό, ο υδροχόος δεν είναι σόν και καλά αυτό που θα πω, είναι αυτός ο άνθρωπος φέρθηκε έτσι, με περίεργο τρόπο και σε θυσίασε όπως είδαμε πιο πριν, με πονηριά, δηλαδή είναι σαν να προσπαθούσε να σε βγάλει ψεύτρα, σαν να προσπαθούσε να σε βγάλει ότι δεν έχεις μυαλό, ότι είναι όλα μέσα στη φαντασία σου, ότι είναι όλα μέσα στο μυαλό σου, σαν να υποτιμούσε την νοημοσύνη σου με έναν τρόπο, αλλά στην ουσία δεν είχες κάνει καθόλου λάθος, μα καθόλου λάθος όμως, και έτσι αυτή η συγγνώμη θα είναι και ειλικρινής από ό,τι είδαμε και βαθιά και έχει να κάνει με το σαν να παρακολουθεί, να μένει στάσιμο αυτό το άτομο, σαν να παρακολουθεί την κίνησή σου, αλλά δεν θα αντέξει να παρακολουθεί για πολύ. Τι θέλει αυτή τη συνάντηση, τη συγγνώμη τέλος πάντων. Για να δούμε λίγο εδώ πέρα. Είπαμε ότι μπορεί να είχατε απομακρυνθεί κάπως και γι' αυτό να υπέπεσε σε λάθη. Αυτό το πρόσωπο λοιπόν τελειώνει μαζί του, μπορεί να είναι και ενέργεια Σκορπιού, που μπορεί, σε περιμένει μια απίστευτη έκπληξη εδώ. Τελειώνει, αυτή είναι η θεία δίκη για τα πρόσωπα που κυνηγούσαν τα χρήματα, τα λάθος πρόσωπα. Και για να δούμε ποια είναι η δική σου έκπληξη, καλά είπαμε αυτή τη συνάντηση που θέλει, αλλά μπας και μας βγάλει και άλλη πληροφορία, ότι έρχεται μέσα από ένα ταξίδι, δεν ξέρω, έρχεται και μπορεί να έχει και απόσταση πολύ μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη, να είναι όπως βλέπεις κάπου στον κόσμο, αλλά με επικοινωνίες φυσικά θα ξεκινήσουν όλα, έτσι δεν γίνεται πάντα. Θέλει αυτή την επικοινωνία και έρχεται, για να δούμε, ναι, το σύμπαν σας θέλει με έναν τρόπο μαζί. Βέβαια πολεμάτε κακή ενέργεια, έτσι, πολύ γλωσσοφαγιά επάνω σε αυτή τη σχέση, πολλοί κόσμος έχει ασχοληθεί εδώ με την δική σας την κατάσταση και έτσι αυτό κάπως, επειδή βλέπουμε και τον Ιεροφάντη εδώ, μπορεί να έχετε βαθιά πίστη μέσα σας εσείς. Αυτό το πράγμα, αυτή η ενέργεια λοιπόν θα σας δυναμώσει. Θέλω να ρωτήσω τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου για σένα, ποιο είναι το συναίσθημα αυτού του ανθρώπου για σένα, ποιο είναι το συναίσθημα.
Αρχικά έχει πάρα πολύ αγάπη μέσα του, βλέπεις εδώ τις κούπες. Με τα 5 κύπελα έχει μετανιώσει πάρα πολύ για τα λάθη, τα μεγάλα λάθη που έχει κάνει, τα πολύ μεγάλα λάθη. Όμως είστε ριζωμένοι μέσα στο μυαλό αυτού του ανθρώπου και με την κάρτα, με τα σύννεφα, να το πω έτσι, και η αβεβαιότητα που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε είχε βάλει στο παρελθόν σε μια κατάσταση να είσαι μέσα σε μια αβεβαιότητα. Γι' αυτό το πράγμα έχει μετανιώσει, γιατί λέει ότι δεν είναι και του χαρακτήρα μου αυτό. Λέει ότι στο παρελθόν αντί να σου δείχνει να νιώθει σταθερότητα μαζί του, σε είχε δημιουργήσει σύγχυση και να μην μπορείς να σκεφτείς καθαρά. Αυτό το πράγμα σκέφτεται. Θέλω να δω λοιπόν εγώ το συναίσθημα ποιο είναι όμως. Δηλαδή πραγματικά θέλει να μετακινηθεί αυτό το άτομο, παίρνει τα μαθήματά του, έτσι είναι. Πάνω του πέφτει μια καινούρια αρχή, μια καινούρια αρχή η οποία θέλει να έχει τη μεγαλύτερη θετική εξέλιξη όλο αυτό. Κάτι θέλει να αλλάξει και να γίνει πάρα πολύ θετικό. Είναι λέει σαν να ήμουν ένα ανώριμο άτομο και τώρα έρχομαι να το πιάσουμε, θέλω να το πιάσουμε από την αρχή. Μάλιστα. Μας μιλά για την επικοινωνία που θέλει να κάνει, που όπως βλέπεις βγαίνουν οι κουκουβάκες, η σοφία που αποκτήσατε και οι δυο σας όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, αλλά αυτό που παρατηρώ είναι η δυναμικότητα που θέλει να κάνει κάποια πράγματα, κάτσε τα κουνά όλα. Θέλει να το κάνει με πολύ δυναμισμό αυτή τη φορά, με θάρρος. Για να δω το συναίσθημα, εγώ ψάχνω, ο ίδιος βγαίνει πάλι. Είναι όντως σαν να κρατάει τη συγγνώμη, ναι, θα έρθει στο σπίτι σου αυτό το άτομο. Ναι, μέσα από ένα ταξίδι επιμένουν οι κάρτες ότι θέλει να κάνει ένα ταξίδι. Ταξίδι, αν δεν είναι μακριά, έχει να κάνει μία κίνηση, μία μετακίνηση τέλος πάντων, να αναχωρήσει από εκεί που τέλειωσε, τι κάνει. Βασικά δείχνει σαν να τέλειωσε κάτι που υπήρχε και να ανακτήσει την εμπιστοσύνη σου ο ίδιος. Εδώ το σπίτι έχει να κάνει και με τη θαλπορή, την εμπιστοσύνη και όλα αυτά. Και με το πλοίο εδώ, εντάξει, δεν ξέρω αν δουλεύει, είπαμε, στη θάλασσα, αλλά λέει ότι να περιμένεις, λέει, πάρα πολύ γρήγορες εξελίξεις και με τα ψάρια εδώ έχει κάνει δάκρυα αυτός ο άνθρωπος για εσένα και σε νιώθει πάρα πολύ έντονα. Έχουμε και πανσέλινο και θα τον πιάνει φαίνεται, αυτή η πανσέλινος, γιατί λέει ότι τα συναισθήματά του είναι πολύ έντονα, πάρα πολύ έντονα, όλα αυτά που ακούς τα έχει έντονα μέσα στη σκέψη του, γι' αυτό και εσύ δεν μπορείς να ηρεμήσεις και έτσι έχουμε τη συνάντηση που θα δώσει και τις λύσεις εδώ. Για να ρωτήσω λίγο εδώ με αυτή την τράπουλα για την καινούρια γνωριμία, γιατί το λέω συνέχεια ότι κάποιοι θα αναχωρήσετε και εσείς από εδώ και θα πάτε στην καινούρια γνωριμία. Αυτή η ενέργεια που βγαίνει σε αγάπη, πάρα πολύ έντονα, είναι ο άλλος άντρας εδώ όπως βλέπεις, πολύ τύχη, μέσα σε αυτή τη με αυτό το χρονικό διάστημα τώρα της Πανσελίνου, θα γίνει, λέει, γνωριμία. Έχετε κάποια εμπόδια, μάλλον το εμπόδιο είναι ότι ακόμα δεν μπορείτε να φύγετε από αυτή την προηγούμενη σας κατάσταση, αλλά επιμένουν οι κάρτες ότι αυτός ο άνθρωπος έρχεται για απίστευτη δέσμευση, μία δέσμευση που θα είναι, λέει, σαν τυχερό σας, ένα συμβόλαιο ζωής, ξέρει τι θέλει, ξέρει τι του γίνεται κτλ. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Άρα λοιπόν, μέχρι τώρα έχουμε μία ιστορία που σε μας βγαίνει συνέχεια. Εμείς βλέπουμε κάπως τη συνέχεια της και η συνέχεια της έχει να κάνει ότι για κάποιους έχει τελειώσει αυτός ο άνθρωπος με το τρίτο πρόσωπο, να το πω έτσι.
που θα το δεις μέσα σε αυτήν την Πανσέλινο. Άρα έχουμε στις 2 μέχρι, Πανσέλινο έχουμε στις 2, άρα μέχρι, θα σου πω, μέχρι τις 8 του μηνός θα έχεις μάθει ότι αυτός ο άνθρωπος έχει τελειώσει με την Πανσέλινο, και με την, συγγνώμη, με την κυρία αυτή. Και δεν είναι τυχαίο καθόλου το νούμερο 8, γιατί το 8 είναι και το άπειρο το δικό σας, αλλά είναι και ο Σκορπιός. Άρα λοιπόν η κάρτα του θανάτου. Άρα λοιπόν κάτι τελειώνει σαν με θεία δίκη. Εδώ κάτι θα γίνει με θεία δίκη, δηλαδή αυτός που είναι, είπαμε, ο υπέτειος του δικού σας χωρισμού, ναι μεν χωρίζει, ναι μεν όμως βγαίνουν και οι αλήθειες στην επιφάνεια, γιατί δεν έχει αναλάβει τώρα το κάρμα σας. Η αλήθεια λοιπόν και η αιτία δεν θα μείνουν κρυφές, αυτή είναι η δικαίωση του σύμπαντος. Το λέμε όλοι, το λες και εσύ, όλοι μας το συζητάμε, το κάρμα, τη δικαίωση και όλα αυτά, αλλά η αλήθεια είναι η δική μας εδώ, ότι κάποιος θα γίνει υπόλογος για όλα αυτά που έχει κάνει και θα έχει και συνέπειες που δεν χρειάζεται να πεις μέσα σου εσύ αυτή τη στιγμή να πάθει και να πάθει άλλο. Ίσα-ίσα δεν πρέπει να το αναφέρεις καθόλου αυτό, μα καθόλου. Θα πρέπει λίγο να είσαι σε αυτά προσεκτικός, προσεκτική, γιατί είπαμε ότι αυτό που ευχόμαστε για κάποιους το λουζόμαστε εμείς στο τέλος. Άρα άστους αυτού που τους έρχεται αυτή η θεία δίκη εδώ πέρα, άστους την ησυχία τους και εμείς περιμένουμε τις δικές μας εξελίξεις. Πάμε να δούμε λίγο, να το τελειώσουμε σιγά σιγά το άνοιγμα με κάποιες επιβεβαιώσεις, όχι επιβεβαιώσεις, γιατί για μένα με έχει επιβεβαιώσει συνέχεια, δηλαδή το άνοιγμα είναι ξεκάθαρο ότι θα υπάρχει μία επανασύνδεση μέσα από δικαίωση και μάλιστα θα ηρεμήσετε κιόλας, αλλά θέλω να κάνω και κάποια έτσι, να δω κάποιες επεξηγήσεις. Είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει αγνά συναισθήματα, πολύ μετανιωμένος, πάρα πολύ μετανιωμένος, και βγαίνεις Βασίλης Αράβδον εσύ, το κρυάρι που βγήκες κάπου και εδώ, έτσι κάπου, εδώ, Βασίλης Αράβδον εδώ, Βασίλης Αράβδον εδώ. Τώρα λοιπόν στην εποχή του κρυού θα αρχίσεις να δείχνεις πιο δυναμική, πιο εμπιστοσύνη στον εαυτό σου. Κάτσε λίγο. Πέρασες πάρα πολλά, αυτός ο χωρισμός ήταν ένα απίστευτο βάρος για σένα και όλες οι κάρτες δείχνουν ότι θα πάρει την κατάσταση στα χέρια του αυτό το άτομο, όπως και εσύ όμως, γιατί μπορεί με την ενέργεια του άρματος, μπορεί στο παρελθόν να ταλανιζώσουν πάρα πολύ εδώ, τι γίνεται, πώς γίνεται, να είχες φοβίες. Τώρα, είπαμε ότι θέλει να σε συναντήσει πολύ καρμική σχέση, να ζητήσει συγγνώμη, έλα εντάξει, να σου δώσει το απόλυτο, τα 10 πεντάκτηνα, δηλαδή να έχετε ισορροπία. 10 κύπελα, 10 πεντάκτηνα, το απόλυτο δεκάρι. Δες εδώ, μέχρι τώρα είχατε τους 10 ράβδους, από ένας χωρισμός που έφερε απίστευτα βάρη και στρες και σε σένα και σε αυτόν τον άνθρωπο. Έλα ρε, δες εδώ τώρα τι γίνεται με τον άσο των κυπέλων. Κοίταξε, εδώ είπαμε ότι είναι η κάρτα της αγάπης. Ετοιμάζεται να μπει μέσα στην κούπα, θέλει να έρθει το πνεύμα, να σας βάλει μυαλό και εσάς και αυτόν τον άνθρωπο για να είστε μαζί. Να έχετε ένα κοινό μέλλον που δείχνει συναρπαστικότατο, γιατί έχουμε πολύ φωτιά, ξανά κρυός εδώ. Έχετε δώσει πολύ δυνατές μάχες, οι 7 ράβδοι είναι κάτω από εδώ, κάτω-κάτω, ξανά. Έχετε δώσει απίστευτη μάχη στην αγάπη. Έχετε πονέσει πάρα πολύ 5 κύπελα, αλλά τι έχουμε πει για αυτά τα 5 κύπελα? Μη θρηνείς άλλο με την ενέργεια του Σκορπιού, δηλαδή με θυμό, με πληγές. Υπάρχει εδώ μια σύνδεση που σας κρατάει ακόμα, είναι αυτές οι δύο οι κούπες οι όρθιες. Ένας γάμος εδώ θα γίνει στο μέλλον, αν σταματήσετε να κοιτάτε μόνο αυτά που χάσατε και δεν γυρίσετε να δείτε το μέλλον σας, γιατί γυρνάτε μόνο στο παρελθόν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ενώ παλεύετε για κάτι, οι σκέψεις σας είναι μόνο θλιμμένες. Όχι για όλους, γιατί τώρα έχετε αρχίσει να δυναμώνετε πολύ, κάποιοι, και εύχομαι όλοι.
Θέλει να έρθει ως βασιλιάς πεντάκτηνων, ένας ταύρος εδώ, άρα έχουμε ενέργεια και του ταύρου, άρα το άνοιγμα μας το πλατιάζει λίγο και μας πάει για κάποιους μέχρι και τον Μάιο, στο γενέθλιο μήνα του ταύρου. Τρία κύπελα, μια απίστευτη χαρά, αν υπήρχαν τρίτα πρόσωπα είπαμε ξεμπερδεύει και με τον ήλιο μια δεύτερη φορά βγήκε και ο ήλιος. Και με τον ήλιο λοιπόν δείχνει ότι η καθαρότητα θα είναι αληθινή, αυτό που θέλει να πει αυτός ο άνθρωπος θα είναι αληθινό, ξεκάθαρο, θα έρθει ξεκάθαρος, παλεύει αυτή τη στιγμή, επίσης μπορεί, έλα ρε εσύ, έχω το αστέρι στα χέρια μου, το αστέρι κλείνει όλες τις κάρτες, έτσι, είναι πιο ισχυρή δύναμη. Παλεύει αυτή τη στιγμή με τους δαίμονες του, με τα πάθη του και τα λοιπά, τους φόβους του. 5 ράβδι, έχει οικογενειακούς καυγάδες, διαφωνίες, διαμάχες, γιατί είχατε και μια διαφορετικότητα, ειδικά αν είναι από το εξωτερικό και είναι άλλης θρησκείας. Έχουμε και τέτοια θέματα εδώ, δίνουν κάποιες μάχες. Με το αστέρι όμως όλα γίνονται υποκαθοδήγηση από το σύμπαν για να σας δώσει δεύτερος άσος εδώ την ευκαιρία. Έλα εντάξει, δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Και η δικαίωση, όπως σου είπα με αυτή την κάρτα ξεκινήσαμε λίγο. Η δικαίωση, και να μην ξαναπώ τα ίδια, μια απίστευτη δικαίωση έρχεται στη ζωή σου, γιατί ήρθε η ώρα να πάρεις αυτό που σου αξίζει, σου ανήκει, γιατί είπαμε ότι έχεις παλέψει υπερβολικά για τα 2 δεκάρια αυτά, την ολοκλήρωση. Και στα επαγγελματικά σου πολύ ωραία πράγματα έρχονται και στα ερωτικά σου. Εδώ μια γιορτή, μια χαρά, απίστευτη ενέργεια. 2 άσεις στο αστέρι, μιλάμε τώρα θα πάρεις τα πάντα, σου είπα στα χρωστάει όλο αυτό, οι μάχες είχαν να κάνουν με την καλοσύνη σου και το ότι ήταν όλο αυτό άδικο για σένα, το ξέρεις. Η κάρτα της δικαιοσύνης και τα 2 ξύφια εδώ πέρα, κάποιος παλεύει, εσύ παλεύεις να κόψεις ή όχι, αυτό που είπαμε πριν, στο ξαναλέω ότι κάποιοι θα διαλέξετε καινούριο πρόσωπο και ο καινούριος βγαίνει απίστευτα καλός. Δεν χρειάζεται, εσείς που δεν θέλετε να παλέψετε ο άλλο, βγέστε από αυτή την ενέργεια και περιμένετε τη δικαίωση με το καινούριο πρόσωπο. Εσείς που περιμένετε την δικαίωση όμως σε ό,τι αφορά μια κατάσταση από το παρελθόν, δικαιώνεστε και μάλιστα με θρίαμβο εδώ, από ό,τι βλέπω, θρίαμβος, πολύ ωραία ενέργεια. Και εγώ θα σας το ευχηθώ όλους, όπως και θα σας ευχαριστήσω που είδατε ένα δικό μου βίντεο ακόμη μία φορά. Αν σας άρεσε, τι θα κάνετε, θα πατήσετε ένα like για να καταλάβω ότι σας αρέσει κιόλας. Απ' την άλλη πατήστε ένα hype. Όλα αυτά ανεβάζουν τα βίντεο για να το δουν και κάποιοι άλλοι που ίσως θα τους ενδιέφεραν, αλλά να βοηθήσετε και το κανάλι να ανέβει όσο γίνεται παραπάνω. Αν θέλεις να κάνεις εγγραφή για τον ίδιο λόγο, δηλαδή για να βοηθήσεις το κανάλι, σε ευχαριστώ θερμά εκ των προτέρων. Κάνε την εγγραφή σου, πάτα και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, και άλλα βίντεο γίνονται και στο TikTok κτλ. Στη σελίδα με το ίδιο όνομα, τα Romania Destiny δηλαδή, και στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, και στις 2 περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Μάχεται λοιπόν το σύμπαν όλο, το σύμπαν έρχεται μια ολοκλήρωση μέσα από απίστευτες ευκαιρίες στην αγάπη. Η αγάπη ποτέ δεν μένει στάσιμη, μόνο εμείς αν την κρατήσουμε στάσιμη. Με αστέρι, με θεραπεία, θεραπεύονται όλα αυτά που έχετε παλέψει. Γι' αυτό σας λέει το σύμπαν, ηρεμήστε τώρα, το σύμπαν δουλεύει για σένα, ό,τι ήταν να κάνεις το έκανες, περίμενε τα καλύτερα, κάποιες υποθέσεις πρέπει να κλείσουν, κάποιες να αρχίσουν καινούριες και κάποιες να γίνουν επανασυνδέσεις. Ούτως ή άλλως έτσι είναι η ζωή, αυτά έχει στην αγάπη.
και εγώ σου εύχομαι να ζήσεις αυτό που σου αξίζει, τα καλύτερα δηλαδή, αρκεί όμως να το πιστέψεις και εσύ για σένα αυτό, όχι μόνο εγώ να το λέω, είσαι ένας μοναδική, είμαστε πάνω σε αυτό το πλανήτη, δεν θα ξανά είμαστε οι ίδιοι όσο είμαστε σε θέση να το ξέρουμε, μπορεί να ξαναγεννιόμαστε αλλά θα είμαστε διαφορετικοί σε άλλα χρόνια, σε άλλες καταστάσεις, δεν το γνωρίζω αυτό. Το θέμα είναι το σήμερα, ζούμε το σήμερα και στο σήμερα πρέπει και θέλουμε και πρέπει να θέλουμε να γίνουμε ευτυχισμένοι. Δεν πρέπει ούτε ένα δευτερόλεπτο να είμαστε συναισθηματικά ασταθείς, όσο είμαστε δυναμωμένοι, τόσο κερδίζουμε αυτό που μας αξίζει. Και αν τέλος πάντων αυτός ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει δεν έχει δει την αξία σου, σημαίνει ότι δεν πρέπει να είναι μαζί σου, άρα φύγε στο μέλλον να τελειώσεις. Αν βλέπει την αξία σου, αυτό που μας είπε εδώ δηλαδή, θα είναι δίπλα σου και καθαρός όπως έβγαλε με τον ήλιο. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.